Γεια σας κυρίες και κύριοι, Γιώργος 9 Εμμανουηλίδης. Λέγομαι όμως Γιώργος Εμμανουηλίδης 718 νομίζω λέγομαι έτσι, δεν έχω κοιτάξει. Λοιπόν, θα παίξει και ο φίλος μου ο Βασίλης μετά, Outlast, πρώτα παίζω εγώ. Με το καινούριο ποντικάκι Gaming. Πάμε. Λοιπόν, χωρίς ποντίκι δεν μπορούσα να έπαιζα, αλλά είπα φάρει το ποντίκι μου και ήρθε. Γεια! Λοιπόν, αυτό ήταν το παλιό μου ποντίκι. Ξέρω, παλιό μου ποντίκι όπως βλέπετε. Δεν είναι gaming, σύρματο, παλιό μου ποντίκι. Είχα και το άλλο το πράσινο που σας είχα δείξει στον Γιώργος 9 Εμμανουηλίδης. Λοιπόν, διαφορετικό είναι το Outlast έτσι. Λάθος πας. Τι θα τους πάω. Πάνω σου. Πώς τρέχει, κάτσε. Δεν ανεβαίνει. Ανέβει. Τρόμαξα. Πάτα χέρι. Δεν τρόμαξε τόσο. Μου έρχεται να κατουρίσει. Τι κάνουμε στην άλλη μέτρη. Είναι σε αυτό. Θα με μπει στην δεύτερη. Σπάει την πόρτα. Να σπάσει την πορτούλα και να βγούμε έξω. Πάμε όλοι έξω. Κάντε σειρά, κάντε θεία. Άντε! Σπάει την πόρτα. Να σπάσει την πόρτα, φίλε. Εγώ είμαι, να ξέρεις. Την έσπασες. Ευτυχώς την έσπασες. Να τους βλάκας. Θέλω να μην να με ανοίξει. Της ανοίγει. Με πιάσε. Ευτυχώς δεν τις άνοιξε τις άλλες. Άνοιγε τις άλλες και δεν άνοιξε τη δική μου. Θα τρελαθώ. Έφυγε. Δεν με είδε βλάκας. Δεν με είδε. Θα βγω. Σπαριδούς. Περιμένουμε να ψάξει. Ωραίο το κελάρι. Τέλος πάντων, ωραίο ήταν. Έρχεται. Λοιπόν, δεν μπορούμε να μείνουμε εδώ για πάντα, είναι παιχνίδι, τι να κάνουμε, θα βγούμε έτσι. Βγαίνουμε. Ό,τι γίνει.
άλλο παίζει ο φίλος μου Βασίλης. Παιδιά, χέστηκα πάνω μου. Με σκότωσες. Βλάκα! Άψε περίοδος. Πρώτος φίλος μου Βασίλης, πάμε. Oh, what the fuck. Άρε πως. Κάτσε να σηκώσουμε ρε. Κι εγώ έπαιρνα. Άρε πως εγώ πάλι πόσο τερμάτιζα τώρα. Γαμιέστε. Το ψέματα λέει, αλλά... Ωραία παιδιά. Πούτσα, πούτσα. Εγώ ποιο έχω πει. Το κύριο πούτσα. Εγώ ήρθα κάτι. Στο πούτσο. Αφού δεν ξέρεις θα παίζεις. Πού πήγες? Από εδώ πας. Πόρτα είχε πίσω σου. Στα παϊδάκια. Καλά το έτσι. Δεν μπορεί να είναι αυτό. Μην πατάς αυτό. Τα παϊδιά. Δεν ανεβαίνει. Το βλέπεις τα παϊδιά μου. Έχουμε ένα παϊδιά. Πάνε εγώ κάτω. Κάτσε μωρέ. Τρες μπεσούς. Περιμένουμε. Δεν μπορώ να κλεισέσω το βίντεο. Αν έχεις πεις. Βασικά μην μπεις εδώ, μην μπεις εδώ. Δεν θα μπεις. Μια ώρα ρε Βασίλη. Τα κάνουμε για. Στο θέλουμε εδώ. Ωραία πούστα μου. Ξύρι στα πόδια, κάνα μου να ξέρει στα πόδια. Γιώργο. Εδώ όπως βλέπετε φαίνεται κόκκινα. Και εγώ. Yes. Who's that? Χαίστηκα πάνω μου, σκάσα. Να βγω τώρα. Ναι. Μπεις, κάνε να αναδιάσει λίγο μπαταρία μου. Έχω ποντίκι gaming όπως βλέπετε. Δικό μου είναι, το δικό μου PC παίζει. Είναι το δικό μου PC παίζει. Το δικό σου PC Βασίλη είναι αυτό. Το λιαπάκι. Ωραία, πώς. Το φωτείο μίτσι να πάμπω. Ο μίτσα χάει ωραία πώς και ποιος το πότσο. Κάνε μαλάκα. Θα καεί. Θα να βγω τώρα. Άντε, βγες. Θα με κυνηγήσεις. Φεύγω. Πώς βγαίνουμε? Τώρα φαντάζομαι βγαίνει μπροστά μας. Μύτος. Έρχεται το Βασίλη.
πίσω ο Βασίλης. Θα δούμε τι θα κάνει. Δεν ξέρεις από εδώ. Κάπου εδώ τελειώνουμε το βίντεο. Ναι, κάντε like. Εγγραφές με βοηθάνε να κάνουμε κι άλλα βίντεο. Εγγραφή αν θέλετε είναι κάτω. Fuck it. I fuck it. Για από μένα. Γεια.